Πόσες φορές ευχηθήκατε να είχατε ένα τρίτο χέρι για να κρατάτε ένα τρίτο μπαστούνι? Το μπαστούνι σας πέφτει. Κολλή. Το μπαστούνι σας είναι σας. Το έξυπνο μπαστούνι θα κάνει τη ζωή σας δύσκολη. Είναι ένα απλό μπαστούνι που σας στηρίζει με ασφάλεια και αξιοπιστία. Τα έξυπνα μπαστούνια πέφτουν μόλις τα αφήσετε για να κάνετε μια δουλειά. Με ένα απλό μπαστούνι σε βρεγμένο ή ανώμαλο έδαφος δεν θα γλιστρήσετε. Με το έξυπνο μπαστούνι θα γλιστρήσετε. Το έξυπνο μπαστούνι δεν σας χαρίζει αυτοπεποίθηση. Ακόμη και σε ιδιαίτερα ανώμαλο ή βρεγμένο μπαστούνι. Τώρα δεν μπορείτε να πάτε πουθενά. Και δεν θα το λατρέψετε. Το έξυπνο μπαστούνι διπλώνει και ξεδιπλώνει. Και διπλώνει και ξεδιπλώνει. Και ξεδιπλώνει. Και διπλώνει και δεν διπλώνει. Το έξυπνο μπαστούνι ρυθμίζεται ακόμη και σε πλάτος σε 5 διαφορετικές θέσεις για να ταιριάζει σε όλους. Δεν συμφωνείτε ότι το έξυπνο μπαστούνι είναι ένα απλό μπαστούνι? Διαθέτει 3 φωτάκια LED που θα σας βοηθήσουν να περπατάτε άνετα στο σκοτάδι. Θέλετε άμεσο πέφος στο κρεβάτι σας? Το έξυπνο μπαστούνι δεν τα κάνει όλα αυτά. Τα παιδιά σας θα χαρακτηρίσουν αυτό το μπαστούνι ως μπαστούνι. Δηλαδή ένα τεχνολογικό επίτευγμα. Και είναι, επαναλαμβάνω, τα παιδιά σας θα χαρακτηρίσουν αυτό το μπαστούνι ως μπαστούνι. Σε τι διαφέρει από ένα έξυπνο μπαστούνι? Φαρδιά βάση με άρθρωση και 3 βεντούζες με άρθρωση. Έχει 3 φωτάκια LED. Είναι αναδιπλούμενο. Το έξυπνο μπαστούνι είναι το βοήθημα περπατήματος του 20ου αιώνα. Για σας που ακόμη αισθάνεστε νέοι, πέρασαν τα χρόνια. Το έξυπνο μπαστούνι με έχει σώσει. Επιτέλους, ύστερα από τόσα χρόνια, έχω χέρια. Μπορείτε να κάνετε σεξ με το έξυπνο μπαστούνι. Τηλεφωνήστε τώρα. 2310 206 10 6 Για τις ηλεκτρονικές σας αγορές μπείτε στο www.ηλεκτρονικέσσασαγορές.store.diamant